Και είναι η ώρα για να ακούσουμε την εκπομπή «Ζω καλύτερα». Η Ελένη Πιμενίδου φιλοξενεί τον καθηγητή οτορινολαριγκολογίας χειρουργικής κεφαλής και τραχύλου, τον κύριο Ματζόπουλο Κωνσταντίνο, συνεργάτη της κλινικής Euromedica Κιανού Σταυρός. Θα μας μιλήσει για την ελάχιστα επεμβατική χειρουργική θεραπεία όγκων της παροτίδας και τη μέθοδο της εξωκάψιας εκτομής. Καλή σας ημέρα και καλό Σαββατοκύριακο από την εκπομπή «Ζω καλύτερα». Σήμερα μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Μαντσόπουλος, καθηγητής οτορινολαριγκολόγος, χειρουργικής κεφαλής και τραχύλου, ειδικευθής και μετεκπαιδευτής επί 15 ετία στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ερλάγγεν στην Γερμανία και συνεργάτης της κλινικής Κιανού Σταυρός. Κύριε Μαντσόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας και ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, διότι σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά εξειδικευμένο. Εσείς όμως με την γνώση σας και με την εμπειρία σας θα μας το κάνετε πιο απλό για να το καταλάβουμε. Θα μιλήσουμε για τους όγκους παροτίδας και την ελάχιστα επεμβατική χειρουργική θεραπεία για την αντιμετώπιση τους. Να ξεκινήσουμε όμως λέγοντας τι είναι η παροτίδα, κύριε Μαντσόπουλε. Βεβαίως, κύριε Πιμενίδου. Η παροτίδα είναι ένας σιελογόνος αδένας, ο μεγαλύτερος σιελογόνος αδένας του ανθρωπίνου σώματος. Έχουμε 3 σιελογόνους μεγάλους, μείζονες, την παροτίδα, τον υπογνάθιο και τον υπογλώσσιο. Η παροτίδα, όπως λέγεται το όνομά της, είναι εκείνος ο αδένας που βρίσκεται μπροστά και κάτω από το αυτί. Παρά το ους, παροτίδα λοιπόν. Υπάρχουν κάποια σημάδια, καμπανάκια? Είπατε τώρα κάτω από το αυτί. Θα πονάει το αυτί μας, θα πριστούμε? Βεβαίως. Όταν έχουμε κάποια πάθηση, κάποιον όγκο, κάποια εξεργασία στην παροτίδα, αυτό που συμβαίνει ότι ο ασθενής έρχεται πιάνοντας, ψηλαφώντας κάποια σκληρία ή κάποια διόγκωση μπροστά ή κάτω από το αυτί, η οποία μπορεί να είναι επώδυνη ή ανώδυνη, και με βάση αυτό έρχεται στον λαριγκολόγο και την περαιτέρω διάγνωση και θεραπεία. Έρχεται λοιπόν σε εσάς. Τα πράγματα ευτυχώς έχουν αλλάξει και πλέον υπάρχει η δυνατότητα να αντιμετωπιστούν τέτοια ζητήματα με όσο το δυνατόν γίνεται πιο ανώδυνο και πιο γρήγορο τρόπο. Πείτε μας λοιπόν για αυτές τις νέες μεθόδους τις οποίες εσείς εφαρμόζετε. Βεβαίως. Καταρχήν, η σωστή θεραπεία, η ορθή θεραπεία των όγκων αυτών ξεκινάει με μια πολύ σωστή, πολύ άρτια διαγνωστική προσέγγιση, η οποία αναφέρεται στην κλινική εξέταση, στην ψηλάφιση, στην διενέργεια υπερήχου, έτσι, χωρίς ακτινοβολία φυσικά, υπερήχου, και ενδεχομένως στη διενέργεια μαγνητικής τομογραφίας, εάν αυτό είναι χρήσιμο, αν χρειάζεται να γίνει. Στη συνέχεια, και αφού έχουμε όλα τα στοιχεία αυτά, κουβεντιάζουμε τον ασθενή περαιτέρω θεραπεία. Τα καλά νέα είναι ότι 4 στους 5 όγκους της παροτίδας είναι καλοήθης και ότι από το 20% των όγκων που είναι κακοήθης, ένα ποσοστό περίπου 80% είναι χαμηλής επιθετικότητας. Και εκεί ακριβώς είναι τα καλά νέα, ότι μπορούμε με ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές να θεραπεύσουμε περίπου τα 2/3 όλων των όγκων της παροτίδας. Να εξηγήσουμε τι είναι αυτές οι ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές και για να το καταλάβουμε, γιατρέ, να μας πείτε τι γινόταν μέχρι πριν από κάποια χρόνια που δεν είχαμε αυτήν την μέθοδο και τι γίνεται τώρα. Βεβαίως. Μέχρι τις αρχές του 2000 η καθολική παγκόσμια, έτσι, αποδεκτή στρατηγική στη θεραπεία των όγκων της παροτίδας ήταν η ολική αφαίρεση της παροτίδας μετά από παρασκευή, από διάσωση του προσωπικού νεύρου. Και εδώ ακριβώς θέλω να πω ότι ένα πολύ σημαντικό κομβικό ανατομικό στοιχείο της παροτίδας είναι η διέλευση του προσωπικού νεύρου μέσα από αυτήν. Το προσωπικό νεύρο είναι μια από τις εγκεφαλικές συζυγίες που νευρώνει τους μύες του προσώπου και είναι υπεύθυνο για την ομιλία, για την έκφραση των συναισθημάτων και για το πρώτο στάδιο της πέψης. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντική η διάσωσή του, η έβρεση του και η διάσωση στο χειρουργείο. Από τις αρχές του 2000 και μετά κερδίζει συνεχώς έδαφος στη χειρουργική της παροτίδας η ελάχιστα επεμβατική τεχνική που ακούει στο όνομα εξωκάψια εκτομή, το λεγόμενο extracapsular dissection. Τι συμβαίνει εδώ? Πλέον δεν πηγαίνουμε χειρουργικά να βρούμε τον νεύρο, γιατί αυτό ακριβώς ενέχει τον κίνδυνο τραυματισμού του, ιατρογενούς βλάβης του και πάρεσης φυσικά με πολύ σημαντικές ατομικές, οικογενειακές, ψυχολογικές, κοινωνικές συνέπειες. Πλέον πηγαίνουμε στοχευμένα στον όγκο, ο οποίος αφαιρείται στο σύνολό του με ένα στρώμα υγιούς ιστού παροτίδας γύρω από αυτόν. Έτσι λοιπόν,
Αυτή είναι τεχνική που ακούει, όπως είπα, στο όνομα εξωκάψιεκτομή, εξασφαλίζει στον ασθενή μικρότερο χρόνο, μικρότερη διάρκεια χειρουργείου, λιγότερες επιπλοκές, μικρότερο κίνδυνο για το προσωπικό νεύρο, ταχύτερη ανάρρωση, γρηγορότερη επούλωση και φυσικά ταχύτερη επιστροφή στον χώρο εργασίας του. Και γίνονται, από ό,τι μας περιγράφεται αυτό, καταλαβαίνουμε, και λιγότερες τομές, έτσι. Ακριβώς. Το μήκος της τομής είναι κατά πολύ μικρότερο και φυσικά προσαρμόζεται στην θέση και το μέγεθος του συγκεκριμένου όγκου. Αυτή η καινούργια μέθοδος μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις περιπτώσεις όγκων, αφορά συγκεκριμένες περιπτώσεις? Το πιο σημαντικό, και ξέρετε αυτό που έλεγε πάντα ο καθηγητής μου στη Γερμανία, ήταν ότι το καλό χειρουργείο ξεκινάει πριν το χειρουργείο. Είναι το σωστό πλάνο πριν το χειρουργείο. Που σημαίνει ότι πρέπει να ψηλαφίσουμε, να δούμε την πάθηση, να τη δούμε στον υπέρηχο. Και φυσικά, όταν ο όγκος πληρεί κάποια κριτήρια ψηλαφιτότητας, θέσης και μεγέθους, όταν για παράδειγμα είναι στον κάτω πόλο της παροτίδας, στο κάτω όριο, είναι επιφανειακός, εκεί αυξάνονται κατά πολύ οι πιθανότητες να μπορεί να εκταμεί, να αφαιρεθεί με την ελάχιστα επεμβατική τεχνική της εξωκάψιας εκτομής. Βγαίνει την ίδια μέρα από το... Ο ασθενής μπορεί να φύγει το ίδιο απόγευμα. Βέβαια, φυσικά είναι καλύτερο για λόγους παρακολούθησης και σιγουριάς για τον ασθενή να φύγει την άλλη μέρα το πρωί. Η αλήθεια πάντως είναι ότι τώρα τελευταία τον όγκο παροτίδας τον ακούμε όλο και πιο συχνά. Τι γίνεται, έχουμε αυξημένα περιστατικά ή το ψάχνουμε περισσότερο και έχουμε και τις επιστημονικές μεθόδους να τα ανακαλύπτουμε όλα αυτά? Πολύ ωραία ερώτηση, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Είναι ένας συνδυασμός αυτών των δύο παραμέτρων. Καταρχήν, να σας πω ότι στην Ελλάδα έχουμε τον χρόνο περίπου 1.500 περιστατικά όγκων της παροτίδας, εκ των οποίων τα 4/5, δηλαδή γύρω στους 1.200 είναι καλοήθης και 300 είναι κακοήθης. Υπάρχει σαφώς αύξηση στην επίπτωση των όγκων αυτών, όχι μόνο πανελλαδικά αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά φυσικά υπάρχει αυξημένη ευαισθησία από την πλευρά του ασθενούς και αυξημένη εμπειρία από την πλευρά των ιατρών για την ανέβρεση των όγκων αυτών. Έτσι λοιπόν έχουμε αυξημένη επίπτωση, αλλά και αυξημένη ικανότητα ανέβρεσης των όγκων αυτών σε παγκόσμιο επίπεδο. Καλό είναι αυτό που υπάρχουν δυνατότητες ανίχνευσης, διότι μας αφορά όλους. Δεν έχει ένα συγκεκριμένο target group όγκος παροτίδας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Οι όγκοι της παροτίδας στοχεύουν σε όλες και εντοπίζονται σε όλες τις ηλικίες. Με βάση τα χαρακτηριστικά τους υπάρχουν όγκοι κακοήθης, για παράδειγμα, οι οποίοι μπορούν να εμφανιστούν σε μια ηλικία από τα 25 μέχρι τα 45 έτη και κατά κανόνα έχουν πολύ καλή πρόγνωση αν αφαιρεθούν σωστά. Και φυσικά υπάρχει μια μεταχειρητική παρακολούθηση του ασθενούς. Υπάρχουν όγκοι που εμφανίζονται κυρίως σε καπνιστές, καλοήθης μεν, αλλά σε καπνιστές από την ηλικία των 55-60 ετών και πάνω. Υπάρχουν, να σας πω, 35 διαφορετικοί καλοήθης όγκοι και 21 διαφορετικοί τύποι καρκίνου. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντική η εμπειρία στην ανέβρεση και φυσικά η εξοικείωση με την βιολογική συμπεριφορά του κάθε όγκου. Επειδή αναφέρατε το κάπνισμα, υπάρχουν επιβαρυντικοί παράγοντες για την εμφάνιση ενός όγκου στην παροτίδα ή είναι αυτό που λέμε κακό λαχείο? Κατά κανόνα είναι κακό λαχείο, ωστόσο γνωρίζουμε ότι για έναν πολύ συγκεκριμένο όγκο, το λεγόμενο κίστα αδενολέμφωμα ή όγκο του Βόρθιν, υπάρχει σαφή συσχέτιση με το κάπνισμα. Για το λόγο αυτό λοιπόν και υπάρχει αύξηση της συχνότητας του όγκου αυτού τελευταίες δεκαετίες σε παγκόσμιο επίπεδο. Κύριε Ματσόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία, όπως επίσης και την κλινική του Κιανού Σταυρού Γυρομέντικα, η οποία με τις υπερσύγχρονες ανακαινισμένες αίθουσές της μου δίνει τον χώρο και τον χρόνο να κάνω χρήση της πολύτιμης εμπειρίας μου στη Γερμανία προς όφελος των ασθενών μας. Ακούσαμε την εκπομπή «Ζω καλύτερα» με την Ελένη Πιμενίδου. Φιλοξενούμενος ο καθηγητής οτορινολαριγκολογίας, χειρουργικής κεφαλής και τραχύλου, ο κύριος Ματζόπουλος Κωνσταντίνος, συνεργάτης της κλινικής Γυρομέντικα Κιανού Σταυρός.